Καλώς ήλθατε στα διαδικτυακά σεμινάρια της δράσης ενημέρωσης και επαγρύπνησης SaferInternet.gr. Η δράση SaferInternet.gr έχει στόχο την ευαισθητοποίηση μικρών και μεγάλων γύρω από την ασφαλή χρήση των διαδραστικών τεχνολογιών. Υλοποιείται από το 2004 με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στο πλαίσιο του προγράμματος Safer Internet. Το SaferInternet.gr αποτελεί μία από τις 3 δράσεις του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου. Είναι ο εθνικός εκπρόσωπος του Πανευρωπαϊκού Δικτύου Εθνικών Κέντρων Ενημέρωσης και Επαγρύπνησης InSafe στο πλαίσιο του προγράμματος Safer Internet της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, με 31 μέλη σε 27 κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την Ισλανδία, την Νορβηγία, τη Ρωσία και τη Σερβία. Σε αυτό το webinar θα σας δώσουμε βασικές συμβουλές σχετικά με την αναζήτηση πληροφοριών στο διαδίκτυο. Ειδικότερα, θα σας ενημερώσουμε για τις μηχανές αναζήτησης, για τη στοχευμένη αναζήτηση, για τη διασταύρωση της αξιοπιστίας των πληροφοριών στο διαδίκτυο, καθώς και για ζητήματα πνευματικής ιδιοκτησίας. Τα τελευταία χρόνια, το διαδίκτυο έχει εξελιχθεί σε μια ανεξάντλητη πηγή πληροφοριών και γνώσεων για θέματα κάθε είδους. Η υπερβολική ποσότητα όμως της πληροφορίας που δημοσιεύεται στο διαδίκτυο κάνει την ανάκτηση του υλικού που αναζητούμε πολλές φορές μια ιδιαίτερα επίπονη διαδικασία. Η διαλογή της ορθής πληροφορίας από την εσφαλμένη ή την παραπλανητική απαιτεί χρόνο αλλά και γνώση του πού πρέπει να ψάξει κανείς. Για το λόγο αυτό, είναι καταρχάς πολύ βοηθητική η χρήση των μηχανών αναζήτησης, οι οποίες διευκολύνουν την ανέβρεση πληροφοριών που έχουν αναρτηθεί online, ειδικότερα όταν δεν γνωρίζουμε την ακριβή διεύθυνση της ιστοσελίδας για τη θεματική που μας ενδιαφέρει. Μια μηχανή αναζήτησης εντοπίζει τις πληροφορίες που αναζητούμε βάσει των λέξεων κλειδιών που καταχωρούμε σε αυτή και τις ταξινομεί σε μορφή λίστας. Στο παράδειγμά μας, έχουμε χρησιμοποιήσει τη δημοφιλή μηχανή αναζήτησης της Google. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι όταν πραγματοποιούμε μία αναζήτηση μέσω κάποιας μηχανής στο διαδίκτυο, πιθανώς τα πρώτα αποτελέσματα που θα εμφανιστούν να είναι διαφημίσεις. Αυτές συνήθως διαφοροποιούνται ευκρινώς σε σχέση με την υπόλοιπη πληροφορία. Όταν αναζητούμε ένα λίμμα σε μία μηχανή αναζήτησης με συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά, θα δούμε μία λίστα με πλήθος ιστοσελίδων που περιλαμβάνουν πληροφορίες για όλες τις λέξεις κλειδιά. Στο παράδειγμα που χρησιμοποιούμε εδώ, με τις λέξεις κλειδιά Διονύσιος Σολωμός, ο υπολογιστής εντόπισε σε όλο το διαδίκτυο κάθε σελίδα που περιλαμβάνει τις λέξεις Διονύσιος και Σολωμός. Δηλαδή, τα αποτελέσματα δεν περιλαμβάνουν μόνο όλες τις σελίδες που αναφέρουν το όνομα Διονύσιος Σολωμός, αλλά και όλες τις ιστοσελίδες που περιλαμβάνουν μόνο τη λέξη Διονύσιος ή μόνο τη λέξη Σολωμός. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε βρει και ιστοσελίδες οι οποίες δεν αφορούν τη θεματική που μας ενδιαφέρει. Μπορούμε να περιορίσουμε και να βελτιώσουμε τα αποτελέσματα αναζήτησης στο διαδίκτυο, βάζοντας καταρχάς τις λέξεις κλειδιά σε εισαγωγικά. Ας αναζητήσουμε λοιπόν εκ νέου τις λέξεις Διονύσιος Σολωμός ποιητής με εισαγωγικά. Θα παρατηρήσουμε ότι η μηχανή αναζήτησης εντοπίζει πολύ λιγότερες εγγραφές, επικεντρώνοντας σε όσες ιστοσελίδες δίνουν πληροφορίες μόνο για τα άτομα με την ονομασία Διονύσιος Σολωμός και την ιδιότητα του ποιητή. Αυτό συμβαίνει επειδή αναζητήθηκαν οι συγκεκριμένες λέξεις αυστηρά με τη σειρά και βάσει των περιορισμών που θέσαμε. Είναι σημαντικό να επισημάνουμε εδώ πως κάποιες μηχανές αναζήτησης μας επιτρέπουν να περιορίσουμε περαιτέρω τον αριθμό των αποτελεσμάτων, παραδείγματος χάριν επιλέγοντας σε ποια γλώσσα θα είναι γραμμένες οι ιστοσελίδες, από ποια χώρα θα προέρχονται, πόσο πρόσφατες θα είναι κτλ. Ας σταθούμε τώρα στην αξιοπιστία των πληροφοριών που μπορούμε να βρούμε στο διαδίκτυο, αναδεικνύοντας τη σημασία της αναζήτησης με κριτική σκέψη. Το διαδίκτυο δίνει τη δυνατότητα σε όλους τους χρήστες του να συνδιαμορφώσουν το περιεχόμενό του. Έτσι, παραγωγός της διαδικτυακής πληροφορίας μπορεί να είναι κάποιος επιστήμονας, αλλά και κάποιος που θεωρεί τον εαυτό του επιστήμονα, δίχως όμως να έχει την απαιτούμενη γνώση, ή ακόμα κάποιος που επιχειρεί για διάφορους λόγους να διαδώσει παραπλανητικές πληροφορίες. Επομένως, θυμόμαστε πως ό,τι δημοσιεύεται στο διαδίκτυο δεν είναι πάντα έγκυρη ή αληθινή πληροφορία. Επίσης, πολλές φορές μέσα από τις αναζητήσεις μας μπορεί να βρεθούμε μπροστά σε εμπορικές ιστοσελίδες ή υλικό που εμπεριέχει διαφημίσεις με τρόπο έμμεσο και αρκετές φορές δυσδιάκριτο, με αποτέλεσμα ιδίως τα παιδιά συχνά να μην αντιλαμβάνονται ότι δεν πρόκειται για πληροφορία, αλλά για διαφήμιση. Συνεπώς, είναι πολύ σημαντικό να ελέγχουμε την αξιοπιστία των πληροφοριών που αντλούμε από το διαδίκτυο.
Είναι αλήθεια πως δεν είναι εύκολο να είμαστε 100% σίγουροι για την εγκυρότητα των πληροφοριών στο διαδίκτυο. Ωστόσο, μπορούμε να ακολουθήσουμε κάποια βασικά βήματα που θα μας βοηθήσουν να επιτύχουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο βαθμό βεβαιότητας. Ελέγχουμε ποιος είναι ο συγγραφέας των πηγών που βρίσκουμε στο διαδίκτυο. Μαθαίνουμε πληροφορίες για τους υπεύθυνους των ιστοσελίδων που μας ενδιαφέρουν. Έχουν καλή φήμη? Ελέγχουμε την ημερομηνία της τελευταίας ενημέρωσης της ιστοσελίδας, ώστε να επιβεβαιώσουμε ότι είναι ενημερωμένη με τα πιο πρόσφατα δεδομένα. Μέσα από τη λίστα των αποτελεσμάτων μιας αναζήτησης, συμβουλευόμαστε περισσότερες από μία πηγές, τις συγκρίνουμε και διασταυρώνουμε τις πληροφορίες. Ελέγχουμε και συγκρίνουμε τα αποτελέσματα της αναζήτησής μας με πληροφορίες από βιβλία, εφημερίδες, επιστημονικά περιοδικά. Συγκρίνουμε τα αποτελέσματα που αντλήσαμε από το διαδίκτυο και τις άλλες πηγές με τις γνώσεις που ήδη έχουμε και αν κάτι μας φαίνεται δύσκολο να το πιστέψουμε, αναζητούμε επιπλέον πληροφορίες. Προσθέτουμε στα αγαπημένα αξιόπιστες σελίδες που έχουμε ελέγξει για να ανατρέχουμε σε αυτές εύκολα στο μέλλον. Η χρήση του διαδικτυακού υλικού υπόκειται στους ίδιους κανόνες που ισχύουν στο φυσικό κόσμο και που αφορούν στα πνευματικά δικαιώματα. Πνευματικό δικαίωμα είναι το αποκλειστικό δικαίωμα του δημιουργού επάνω στο έργο του σε σχέση με την προσωρινή ή μόνιμη χρήση, αντιγραφή ή αναπαραγωγή με οποιοδήποτε τρόπο και σε οποιοδήποτε μέσο του δικού του έργου. Κανένας άλλος εκτός από το δημιουργό δεν μπορεί να κάνει οποιαδήποτε χρήση του έργου εάν δεν υπάρχει γραπτή, σαφής δήλωση από τον ίδιο το δημιουργό. Ας δούμε στη συνέχεια πότε μπορούμε να αναπαράγουμε πληροφορίες που αντλήσαμε από το διαδίκτυο. Σύμφωνα με το 4ο κεφάλαιο του νόμου 2121 του 1993 περί πνευματικής ιδιοκτησίας, υπάρχουν ορισμένες εξαιρέσεις κατά τις οποίες επιτρέπεται, χωρίς την άδεια του δημιουργού και χωρίς αμοιβή, η αναπαραγωγή ενός έργου. Συγκεκριμένα, επιτρέπεται η αναπαραγωγή έργου για ιδιωτική χρήση, η παράθεση αποσπασμάτων ή η χρήση υλικού σε σχολικά βιβλία και ανθολογίες, καθώς και η αναπαραγωγή αποσπασμάτων για διδασκαλία υπό την προϋπόθεση ότι θα αναγράφεται η πηγή. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε πως όταν χρησιμοποιούμε υλικό από το διαδίκτυο, πέρα των εξαιρέσεων που αναφέρθηκαν, το οποίο είναι προστατευμένο από τον νόμο περί πνευματικών δικαιωμάτων, δίχως τη συγκατάθεση του δημιουργού, γινόμαστε εκείνη τη στιγμή παραβάτες του νόμου. Περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να βρείτε στον ιστοχώρο του Οργανισμού Πνευματικής Ιδιοκτησίας στη διεύθυνση www.op.gr. Για την ευρύτερη διάθεση έργων πνευματικής ιδιοκτησίας έχουν δημιουργηθεί οι άδειες Creative Commons, που επιτρέπουν στους δημιουργούς ή τους κατόχους των πνευματικών δικαιωμάτων να δηλώσουν ποια δικαιώματα διατηρούν και ποια δικαιώματα παραχωρούν για ένα συγκεκριμένο έργο. Τα Creative Commons μπορούν να αναφέρονται τόσο σε έντυπα όσο και ψηφιακά έργα. Υπάρχουν 6 χρησιμοποιούμενες άδειες Creative Commons. Ο αποδέκτης της άδειας αναφορά, attribution, μπορεί να κάνει χρήση του έργου, αλλά πρέπει να διατηρήσει τις διατυπώσεις που προβλέπονται στην άδεια σχετικά με την αναφορά στο δημιουργό ή το χορηγό της άδειας. Ο αποδέκτης της άδειας αναφορά παρόμοια διανομή, attribution and share alike, μπορεί να κάνει χρήση του έργου, αλλά πρέπει να διοδοτήσει οποιοδήποτε παράγωγο έργο με την ίδια ή παρόμοια άδεια και να διατηρήσει τις διατυπώσεις που προβλέπονται στην άδεια σχετικά με την αναφορά στο δημιουργό ή το χορηγό της άδειας. Ο αποδέκτης της άδειας αναφορά όχι παράγωγα έργα, attribution and no derivative works, μπορεί να κάνει χρήση του έργου, αλλά δεν μπορεί να δημιουργήσει παράγωγα έργα και πρέπει να διατηρήσει τις διατυπώσεις που προβλέπονται στην άδεια σχετικά με την αναφορά στο δημιουργό ή το χορηγό της άδειας. Ο αποδέκτης της άδειας αναφορά μη εμπορική χρήση, attribution and non-commercial, μπορεί να κάνει χρήση του έργου, αλλά απαγορεύεται να χρησιμοποιήσει το έργο για εμπορικούς σκοπούς και πρέπει να διατηρήσει τις διατυπώσεις που προβλέπονται στην άδεια σχετικά με την αναφορά στο δημιουργό ή το χορηγό της άδειας. Ο αποδέκτης της άδειας αναφορά μη εμπορική χρήση όχι παράγωγα έργα, attribution non-commercial no derivative works, μπορεί να κάνει χρήση του έργου, αλλά απαγορεύεται να χρησιμοποιήσει το έργο για εμπορικούς σκοπούς και να δημιουργήσει παράγωγα έργα και πρέπει να διατηρήσει τις διατυπώσεις που προβλέπονται στην άδεια σχετικά με την αναφορά στο δημιουργό ή το χορηγό της άδειας. Ο αποδέκτης της άδειας αναφορά μη εμπορική χρήση παρόμοια διανομή, attribution non-commercial share alike,
Μπορεί να κάνει χρήση του έργου, αλλά απαγορεύεται να χρησιμοποιήσει το έργο για εμπορικούς σκοπούς, πρέπει να αδειοδοτήσει οποιοδήποτε παράγωγο έργο με την ίδια ή παρόμοια άδεια και πρέπει να διατηρήσει τις διατυπώσεις που προβλέπονται στην άδεια σχετικά με την αναφορά στο δημιουργό ή το χορηγό της άδειας. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα www.creativecommons.gr. Τέλος, πρέπει να επισημάνουμε πως η παραχώρηση αδειών Creative Commons δεν σημαίνει ότι ο κάτοχος της πνευματικής ιδιοκτησίας χάνει τα δικαιώματα του copyright. Περισσότερες πληροφορίες είναι πάντα διαθέσιμες στον ιστοχώρο www.saferinternet.gr.